Με υψηλό αίσθημα ευθύνης απέναντι στην κοινωνία και την υγεία, ο Όμιλος Αφίντεα προχώρησε στη λειτουργία του πρώτου σπιτιού για οικογένειες με νοσηλευόμενα παιδιά. Το Αφίντεα Home προσφέρει δωρεάν φιλοξενία σε οικογένειες από την περιφέρεια που νοσηλεύουν τα παιδιά τους σε νοσοκομεία της Αθήνας. Με αγάπη, φροντίδα και αλληλεγγύη δημιουργήθηκε ένας χώρος για να παρέχει όχι μόνο στέγη σε κομβικό σημείο της Αθήνας, αλλά και μια αίσθηση ασφάλειας και ελπίδας για το μέλλον. Το Αφίντεα Home ενσαρκώνει το όραμα του Διευθύνοντος Συμβούλου της Αφίντεα Ελλάδος, Θεόδωρου Καρούτζου. Το κοινωνικό αποτύπωμα μιας εταιρείας αποτελεί απόδειξη της ευθύνης προς το κοινωνικό σύνολο. Με το Αφίντεα Home δημιουργήσαμε ένα χώρο ζεστό, με αγάπη, για τις οικογένειες που διανύουν μια δύσκολη περίοδο στη ζωή τους και αποτελεί μια επενθύμηση ότι στο δύσκολο αυτό αγώνα δεν είναι μόνοι τους. Είμαστε δίπλα τους. Η πρωτοβουλία τιμήθηκε στα Bravo Sustainability Dialogue and Awards 2024, διακρινόμενη στον πυλώνα της κοινωνίας και στη θεματική ανάπτυξη δράσεων με στόχο τη βελτίωση ποιότητας ζωής των πολιτών.